Παρακαλούνται το νούμερο 19 να έρθει στη γραμμή της αφετηρίας. Το νούμερο 19, Μορφόπουλος Γεώργιος. Και να ετοιμάζεται Τριανταφύλλου Ιωάννης, το νούμερο 20. Μορφόπουλος Γεώργιος να έρθει τώρα στη γραμμή της αφετηρίας. Και Παπαδόπουλος Σταύρος, το 18. Είναι αυτό που θέλουμε τώρα, να είναι στον αγωνιστικό χώρο. Μια συμμετοχή της Αθηνής της Σάντης. Τα αυτοκίνητα που παρακολουθείτε είναι διαφόρων κατηγοριών με βάση τη δήλωση συμμετοχής που έγινε στο ηλεκτρονικό σύστημα του Βασιλοδίου Μηχανικού του Αθηνικού. Θα το δείτε τα αυτοκίνητα που οδηγούνται 2 φορές τους οδηγούς από τους αγωγούς.